2025 χρόνια μετά τη γέννηση του Χριστού και πρέπει να φοβηθώ εγώ από τον κόσμο. Πάνω κάτω ένα νέο από δύο παγκοσμιοποίηση και τυποποίηση της μιζέριας. Η ιστορία επαναλαμβάνεται, απλά δεν ξέρω κάθε πότε οπότε. Τι να κάθεσαι να σκάς, ίσως αν γνώριζα τι πρόκειται να συμβεί, να γνώριζα ποια μέρα να κάνω τι. Απλά δεν ξέρω πριν να περιμένω τον Χριστό για ένα παγκόσμιο ή και τα δύο, ή εσένα που πάντα με στείλεις στα ραντεβού μας. Κάνω το τελευταίο, μα εσύ ποτέ δεν έρχεσαι. Και εγώ δεν ξέρω ποια μέρα να απλώσω την κουβάδα μου τελικά. Έτος αναφοράς 2025. Πολλοί ξέρουν έναν τύπο, και αν δεν ξέρεις έναν τύπο, τι κάνεις εσύ εδώ, πως πήγες στο πάρτι μας, ποια γνωστός είσαι, της μάνας σου, sorry, εννοούσα της μάνας μου. Εγώ δεν ξέρω τον τύπο, κανέναν τύπο, μάλλον είμαι ένας τύπος πριν έναν τύπο. Εγώ πριν εμένα, δεν είμαι κανένας. Μα και εσείς πείτε κάποιοι τι καταλάβατε, το λένε οι γραφές, σε 4 χρόνια από τώρα θα είμαστε όλοι νεκροί. Και πολλός φραγκίσκος πέθανε, εσύ θα τη γλιτώσεις. Και άμα δεν πετύχει αυτό, έχω τρόπους να πεθάνουμε εμείς με τη συντέλεια. Έχω τρόπους να τη φέρουμε, αρκεί πρώτα να μου πεις ποια μέρα να απλώσω την κουβάδα μου τελικά. Δύο τύποι με ρωτάνε πως την είδα. Απαντάω, πως είπατε, δεν βλέπω τίποτα. Αόματος, ψάχνω τον τύπο, ξέρει έναν τύπο και το μαθηματικό τύπο της ιστορικής επαναληπτικότητας. Μήπως πετύχετε εσείς που εγώ δεν έχω και τι θα γίνει αύριο, άμα θα αξίζει τον κόπο. Και αν με βγάλετε στη βεράδα θα γίνει σαν σκατά από βροχή λάσπης. Άμα το μέλλον είναι ένας τόπος που έχει χώρο και για τύπους σαν και εμένα. Ή αν πρέπει και εκεί να πάω στημένος με στατική επιστολή από κάποιον τύπο που ούτε ξέρω και ούτε ψήνω να γνωρίσω από αύριο.